Black Mappa και Ανεργασιακός έρχονται αντιμέτωποι στο πίσω του Σπάρτακου για την ένα διαγωνιστική της Inbound League. Η πρώτη κατευθύνη είναι για τους Black Mappa. Άστοχη ωστόσο από την προσπάθεια του Βαλανόπουλου. Από τα δεξιά επιτίθεται η παίκτη του Ανεργασιακού. Από το πρώτο χαλάσι του αγώνα από τον Κοζαλάν. Και έχουμε σκόρσει το παιχνίδι, 2-0. Για να ισοφαρίσει 2-2. Το σκρίνει τώρα από τον Κοζαλάν στη γωνία. Ο Πότης μέσα και η κατοχή παραμένει στον Ανεργασιακό. Το σίδερο η μπάλα θα έρθει το εξαιρετικό rebound. Ακόμα ένα τρίποντο, έστωχο αυτή τη φορά από τον ρομπότη. Δύο πέντε το σκορ. Πίεση το σύγχρο του Γιαναράκη δεν κατάφερε να πάρει κάτι από τώρα από αυτή τη φάση. Μόνος του στη γωνία ο Ξεΐνης. Μετά από μια μικρή περιπέτεια η μπάλα δεν κατέληξε στο καλάθι. Ο ίδιος επιμένει και θα πάρει καλάθι και φάουλ. Ό,τι δεν πήρε από την προηγούμενη φάση ο Ξεΐνης θα έχει προχαίρει να το κάνει τώρα πραγματικότητα. Έτοιμος για την εκτραβολή. Και ευστοχή. 2-7. Στο team 5 ο Ανεργασιακός. Αρκεί εδώ η άμυνα από τους φιλοξενούμενους. Ωστόσο η μπάλα παραμένει στην κατοχή των Black Mappa. Δύσκολη προσπάθεια από τον Γιαναράκη και έχουμε βήματα. Λάθος εδώ από τον Λαζαρίδη. Υπέπεσε σε βήματα και έτσι η μπάλα ξαναπερνάει στην κατοχή του Ανεργασιακού. Ρομπότης ευκαιρία αυτή. Το αμυντικό rebound. Κλείνεται και κλέβουν τελικά ο Ξεΐνης. Χαμηλά το φαουλ. Έτσι δεν μετράει ότι είναι συνέχεια της φάσης. Ξεκινήσει. Ο Μπότης θα το πάρει. Προσοχή. Τους Black Mappa. Θετικός. Θα πάρει το φάουλ. Πήγε προς τα μέσα ο θετικός και τελικά πήρε το στήριγμα. Η επαναφορά θα γίνει κάτω από την μπασκέτα. Παραλίγο το φάουλ για τελικά έρχεται το κλέψιμο από τον Ζήρο.
όσος τρέχει θέλει να εκδηλώσει γρήγορα, επειδή ο στόχος τον ξένης θέλει να πάει στο οργανωμένο σύστημα. Άστοχο το σύγχρονο μπότι. Στον εκδηλιασμό τώρα η Black Mamba. Ας το πούν ωστόσο και εδώ. Για τρεις εκείνος, το σίδερο η μπάλα. Τι τεσσάχνου είναι αυτό εδώ πέρα. Θα πάει προς τα μέσα, θα πάρει την προσπάθεια, θα πάρει το επιθετικό rebound. Ούτε τώρα έστωχος, τρίτη προσπάθεια. Ούτε τώρα. Άστοχος ο Λεζαρίδης. Δεν κατάφερε να ολοκληρώσει με επιτυχία την φάση. Πολλές τώρα για τον Ζήρο. Έφτωχος είναι πρώτη. Μία στις δύο από τον Ζήρο. 2-9 το σκορ. Το σύν 7 ο Αναγκασιακός. Αράκης εκτελεί, άστοχος. Δεν έχουν βρει πόντι στις τελευταίες επιθέσεις τους στην Black Mamba. Δυσκολεύονται να δημιουργήσουν. Ρομπότης για τρεις, άστοχος. Στην άλλη πλευρά η μπάλα με τον Χαρόπουλο. Μπερδεύονται τώρα οι παιδούχοι. 9 δευτερόλεπτα για το τέλος της επίθεσης. Πρέπει να βρούμε το σουτ, το βρίσκουμε, αλλά τελικά είναι άστοχο. Από τον Γιαναράκη. Ζήρος. Πάρει από τα μέσα, αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 2-11 το σκορ. Χτίζουν διαφορά οι φιλοξενούμενοι. Χαρόπουλος θα πάει προς τα μέσα, χάνει και η μπάλα είναι για τους Black Mamba. Και έχουμε το πρώτο time out του παιχνιδιού από τους Black Mamba. Νέα δευτερόλεπτα στην κατοχή των Black Mamba. Πρέπει να βιαστούν να ολοκληρώσουν την επίθεσή τους. Αλανόπουλος άστοχος. Μαζεύουν το αμυντικό rebound του παίχτες του Αναγκασιακού. Προχωράνε τώρα σε οργανωμένη επίθεση. Για τρεις από την κορυφή. Έχει το Γαλάν. Πήρε το τρίποντο, δεν το σκέφτηκε. Και ευστόχησε για το 2-14. Μελανόπουλος πάει κοντά σε όλους. Αστοχή. Σε είναι τώρα σε προϋποθέσεις εθνιδιασμού. Ξανά αυτό στην προσπάθεια. Καλάθι και φάουλ. Και πάλι ήρθε στο σκάνα στον Ξεΐνη. Υποδέχτηκε και πέτυχε και το καλάθι, ενώ θα έχει και την έξτρα βολή τώρα. Πίεση τώρα το κατέβασμα της μπάλας.
Γιανακόπουλος εκτελεί αυτοκύριο, έρχεται όμως το επιθετικό rebound από τον Γιαναράκη. Ακόμα ένα λάθος από τους γηπεδούχους. Ένα και 40 για το τέλος του πρώτου περίοδου. Ωραία πάσα στην ρακέτα. Για τρεις, δεν του κάνει το χατήρι η μπάλα του Αλανόπουλου. Δύο, 16, 54 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος του περίοδου. Καρίνης, ο Ζαλάν. Παρακινδυνευμένη πάσα από εκεί πέρα και τελικά έρχεται το κλέψιμο. Τρέχουν στον ευνηδιασμό τώρα οι αντίπαλοι τους και θα πετύχουν ένα γρήγορο καλάθι. Με τον κριτικό που δεν δίστασε να πάει στα μέσα. 4-16. Από τα δεξιά πάει προς τα μέσα, πάτησε γραμμή ωστόσο και έχουμε αλλαγή κατοχής με 12 δευτερόλεπτα όλα στην διάθεση των Black Mappa. Καζαρίδης τρέχει το γήπεδο, 4 δευτερόλεπτα, 3 πάει μόνος του, κατοχή, Χαρόπουλο, στη λήξη του χρόνου, άστοχο το σούτ του και έτσι το 4-16 δεν θα αλλάξει το βάδισμα για την παίκτες του Χαραβιακού. Χαραβιακού, συγχωρείτε, του Αρακασιακού. 4-16 σκορ πρώτης περίοδου. Ξεκίνησε η δεύτερη περίοδο με τον Αρακασιακό να είναι στην επίθεση. Αλεξί. Να έρθει για το δικό rebound. Έχουμε ωστόσο ένα χτύπημα στο κεφάλι εκεί. Ο κριτικός είναι αυτός που δέχεται το χτύπημα. Όλα καλά ωστόσο. Έπιασαν στον ύπνο εδώ την άμυνα των αντιπάλων τους, η Black Mappa και ο κριτικός με ένα εύκολο lay-up. Επιστόχησε για το 6-16, το μείον 10 η Γηπεδούχη. Τσίκας. Το Αλεξί ωστόσο δεν κατάφερε να πετύχει κάτι. Καζαρίδης, Κάπουαρ, μέσα στη ρακέτα, ωραία ξεκινήσει εκεί ο Γιαναράκης και θα κάνει το 8-16. Από τα δεξιά ο Λεδαρίδης, για να ράκι ο οποίος αστοχή, το αμυντικό rebound και ο Ζήρος οργανώνει την επίθεση στο πάδα σου. Πήρε πάνω το Ζήρος, δεν βρήκε στόχο. Όλα σε όλους ο
Λαζαρίδης ήταν. Πήγε κοντά σε όλους και πήρε το φάουλ τελικά στην προσπάθεια του Γαλάθη. Έτσι θα έχει τώρα την ευκαιρία για δύο ελεύθερες βολές. Έξω η πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Και έχουμε τα βήματα, ωστόσο δεν κατάφερε να ολοκληρώσει το κλέψιμο του επιτυχία ο κριτικός και υπέπεσε σε βήματα. Ρομπότης σκέφτεται από την κορυφή στη λέξη του χρόνου εκτροχή. Ο Αλεξίου είδε το ρολόι να μηδενίζει, ωστόσο πρόλαβε και εκτέλεσε και πήρε το τρίποντο. 9-21. Παρά την πιεστική άμυνα, ο Κάπουας βρήκε το καλάθι. 11-21 στους 10 διαφορά τώρα. 6-45 για το φινάλε. Αλεξίου ξανά από την κορυφή πατώντας τη γραμμή. Το σύνδερο η μπάλα, υπάρχει για το rebound. Και έχουμε το εξαιρετικό φάουλ εκεί πέρα στην προσπάθεια να πάρουν το εξαιρετικό φάουλ. Λαζαρίδης οργανώνει. Ξανά υποδέχεται την μπάλα. Έχει πάρει τον Αλεξίου. Πιεστική άμυνα από τον Αλεξίου. 7 δευτερόλεπτα ακόμα στην κατοχή των Black Mappa. Πρέπει να εκτελέσουν ένα δύσκολο σούτ από τον κριτικό, ο οποίος θα εκστοχίσει. Μετά από αυτό το δύσκολο σπίτι του και το κλέψιμο τώρα από τους Black Papa. Θέλω να τρέξουμε στο ρεφιλιάδο. Επιστροφές είναι, η επιστροφή ήταν πολύ γρήγορη. Ο Λεβεντέας πήρε το φάουλ από τον Αλεξίου που του δίνει και το χέρι του. Έξω η πρώτη. Έξω και η δεύτερη. Κεϊνις για τρεις. Εύστοχος ο Κεϊνις. 13-24. Από μέσα απόσταση ευκαιρία απαντάει ο παίκτης των Black Mamba, ο Λεβεντέας. Αλεξίου για τρεις από μακριά. Αρκετά μακριά και από αρκετά μακριά το σούτ ήταν αρκετά φιλόδοξο. Πολύ ωραία πάσα. Πολύ ωραία πάσα από τον Ρομπότη Χουσέιν. Είδε την κίνηση που έκανε ο συμπαίκτης του. Έπιασε τον ύπνο την αντιπαλιάμινα.
Έχουμε το 15-26. Το σούτ και ο Τσέιντ ξανά στην οργάνωση της επιθέσεις. Βγάζει έξω για τον Κοζαλάν, αυτός αστοχή. Έρχεται αυτός να πάρει το θετικό rebound. Ο Σιμπέγκς και ο Ρομπόλι. Δεν παίρνουν κάτι εδώ οι τέσσερις του Μαναγκασιακού και καταφέρουν να ανακόψουν και την επίθεση. 15-26 παραμένει. 3-20 για το φινάλε της δεύτερης περίοδου. Καπέτης. Καταφέρει να σώσει την κατοχή εκεί ο Γιαναράκης. Καπέτης Λεβεντέας, πρέπει να σουτάρουν εδώ οι παίκτες του Black Mamba, δεν ήταν το ρολέι που ο χρόνος τελείωνε και έτσι ο Καπούας, πέταξε την μπάλα γρήγορα. Εδώ θα έρθει το δίποντο από τον Ξεΐνη. Για το 15-28. Παραμένουν άσπεροι σε αυτές τις τελευταίες εκθέσεις. Πόλης. Άστοχος. Αλλαγές από τις δύο ομάδες. Σακαπέτης πάει από τα δεξιά, δυσκολεύεται. Παρολίγο να έχουμε ένα όμορφο καλάθι εδώ από τον Λεβεντέα. Τρέχει στο λεφτό και πετυχαίνει το καλάθι ο Ρομπότης. Έτρεξε όλο το γήπεδο, πέρασε το βουλί και μπροστά του τελικά. Ολοκλήρωσε με επιτυχία. Αυτός αυτή είναι βολή του. Βολεύτηκε με τις δύο πόντες. Στο σίδερο και αυτή η προσπάθεια του Γαλανόπουλου. Πάσα μισή γηπέδο εδώ. Δεν θα έχει επιτυχία αυτός η κατοχή παραμένει στους τον Ανακασιακό. Μέσα δεν ολοκληρώνει ωστόσο την φάση ο Ζήρος. Καλή άμυνα τώρα από τον Ζήρο και έχουμε αλλαγή κατοχής. Πίεσε εκεί τον αντίπαλό του και κατάφερε να κερδίσει την μπάλα. 15-30, ένα λεπτό για τον ολοκληρωτικό του χρόνου. Ο Ανακασιακός πάντα μπροστά. Για τρεις ο Ξεΐνης το ένιωσε. Δεν το έβαλε. Ήρθε όμως το επιθετικό rebound. Ξανά ο Ξεΐνης έξω. Ρομπότης, άστοχος. Απανωτά επιθετικά rebound. Εδώ η άμυνα των Λακώστα δεν λειτουργεί σωστά. Ακόμα ένα τρίποντο, ακόμα μια φάση που πάει στο σίδερο. Δεν το πλήρωσαν εδώ οι Black Mamba που ήταν
απανοτά επιθετικά rebound από τους αντιπάλους τους. Και έχουμε το time out από τους Black Mappa με 32 δευτερόλεπτα να απομένουν για το πρώτο μήχρονο. Τριάντα δευτερόλεπτα για το τέλος του μηχρόνου. Η Black Mappa στην επίθεση. Γαλανόπουλος κλείνεται εκεί από τον αντίπαλό του. Δεν καταφέρει να περάσει το καλάθι. Μάχη για το rebound. Τσαίνης καταφέρει να κατεβάσει. 10 δευτερόλεπτα όλα στην κατοχή του Αρακασιακού. Τσαίνης για 3. Το σίδερο η μπάλα, έρχεται το επιθετικό rebound. Τελειώνει ο χρόνος. Δεν θα καταφέρει κάτι. Καμία από τις δύο ομάδες, 15-30 παραμένει. Λήξη πρώτη του χρόνου μπροστά ο Αρακασιακός. Όλα έτοιμα για την δεύτερη του χρόνου. Η Black Mappa στην επίθεση με τον Χαρόπουλο. Παίζει με πλάτη ο Γαλανόπουλος. Θα έρθει και το επιθετικό rebound. Ξανά ο Γαλανόπουλος. Έχει τον Αλεξίου μπροστά του. Δύο δευτερόλεπτα πρέπει να σουτάρουν. Ένα γρήγορο σουτ. Θα πάρει μια βιαστική απόφαση και ο παίκτης των Black Mappa. Ο Γαλάν. Το body χρησιμοποιείται. Θα πάρει το foul χαμηλά εδώ μετά το καλάθι. Νομίζουμε ότι αυτό είναι ένα παιχνίδι για την ένατη αγωνιστική της Rebound League. Οι Black Mappa έχουν ρεκόρ 1-6. Ενώ ο Ανακασιακός δεν έχει πανηγυρίσει ακόμα την πρώτη νίκη, ενώ μετράει 7 ήττες στο πρωτάθλημα. Δεύτερη ευκαιρία από τον Γαλάν, χαμένη και αυτή. Απογοητεύτηκε λίγο ο ίδιος από την προσπάθειά του. Πήγε προς τα μέσα, δεν ολοκλήρωσε ωστόσο. Για 3, το σίδερο από τον ρομπότη. Χαρόπιστα. Εξετάζει τις επιλογές του. Ψάχνει συμπαίκτη, θα πάρει το screen, θα εκτελέσει από μέσα απόσταση στο σίδερο η μπάλα. Καφέ και 30 παραμένει. Μετά ο Ανακασιακός. Κακός ήταν από τον Ξέιν εδώ. Σώσανε την κατοχή ωστόσο οι φιλοξενούμενοι. Με διασμό εκεί ο Γιαναράκης δεν θα καταφέρει να στοχίσει. Τρίπλα τώρα πίσω από την πλάτη. Παρ' λίγο να έχουμε ένα όμορφο καλάθι από τον Ζήρο. Εδώ η μάχη του το Γαλάν θα δικαιωθεί. 15-32. Πάει προς τα μέσα, θα πάρει το φάουλ ο Αλεξίου. Έτσι θα πάει στην γραμμή των βολών. Αυτό ήταν το δεύτερο ομαδικό για τους Black Mappa. Ακόμα δεν έχουν κοπέσει κάποιο φάουλ οι φιλοξενούμενοι. Αλεξίου έτοιμος για την πρώτη. Άστοχος.
πάει για την δεύτερη. Ευστοχή στην δεύτερη, μία στις δύο από τον Αλεξίου. Έκανε ένα παραπάνω βηματάκι. Προσπαθεί του να προσπεράσει τον αντιπαλό του. Καλάν, αστοχή, έρχεται το αμυντικό rebound. Τώρα χέρια για εκμηδιασμό. Ωστόσο, ο Ζήρος είχε επιστρέψει και σταμάτησε την αντεπίθεση για τρεις κατευθείαν από τον Λαζαρίδη. Με το που την έπιασε στα χέρια του εκτέλεσε ο Λαζαρίδης και εκτόχισε 18-33. Άστοχος στην πρώτη προσπάθεια. Έφτασε η δεύτερη, μία στις δύο. 18-34. Μπροστά πάντα ο Αναγκασιακός. Το είδε και ο ίδιος με το που εκτέλεσε ο Κάπουας. Είδε ότι αυτή η φάση δεν θα έχει καλή κατάληξη. Εξίου με πλάτη τώρα. Ανεξίου θα το πάρει υπό πίεση. Δεν είναι. Τώρα ο Λαζαρίδης, αλλά στο κίδερ και έκανε το χατήρι μπάλας. Δεν ολοκλήρωσε με την για την φάση. Παρόλο που φάνηκε να έχει αυτοπεποίθηση. Για δύο, έστωχο το ζήρο. Από μέσα απόσταση. Το πήρε και εκτέλεσε για το 18-36. Τον Λαζαρίδη, 2-1, έπρεπε να εκτελέσει εδώ. Η μπάλα βρίσκει στο σίδερο. Ακόμα μια επίθεση στην οποία η Black Mamba βρέθηκαν να αντιμέτωπη με τον χρόνο. Ζήρος 50 screen. Εξουσιτάει ο Αλεξίου, θα πάρει την μπάλα τελικά. 3 δευτερόλεπτα, 2-1, εκτελεί ο Αλεξίου και το βάζει 18-39. Κάτω! Καταρρύνεις για τον Γιαναράκη. Γιαναράκη θα πάει από αριστερά. Λάθος πάσα από τον Παπαδοσταντίνου. Και η κατοχή αλλάζει χέρια ξανά, αφού ο Ζήρος δεν καταφέρει να κρατήσει την μπάλα στα χέρια του.
από την πίεση του Γιαναράκη. Έκανε το φάουλ και έτσι βλέπουμε από αυτά. Θα έχουν επίσης 14 δευτερολέπτων. Μαρκάρι στο κριτικό σε αυτή τη φάση, ωστόσο η εκτέλεσή του ήταν αρκετά κακή. Εξαιρετικό rebound από τον Μακρύ. Κατσίκα για τρεις. Το σίδερο η μπάλα 18-39, 1-50 για το τόλος της τρίτης περίοδου. Λαζαρίδης που σπίτε, θα πάρει το φάουλ από τον Κατσίκα χαμηλά. Ο Κατσίκα σίδερο τον αντιπαλό του να τον προσπερνάει και έτσι έκανε ένα έξι το φάουλ. Το κλέψιμο ακόμα είναι λάθος από τις Black Mappa. Σέινις κάνει προσεγμήν, αλλά η μπάλα παραμένει στην κατοχή του. Σέινις οργανώνει. Θα πάρει το σιούτ και φτάσει. Σκοτώνει τους αντιπάλους του Οξεύνης με αυτό το τρίποντο. 18-42. Η διαφορά αρχίζει και ξεφεύγει. Και ενώ οι Black Mappa συνεχίζουν και κάνουν αβίαστα λάθη. 53 δευτερόλεπτα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Ακόμα ένα λάθος από τον Παρόπουλο και έχουμε το φάουλ. Ο αναγκασιακός βρίσκει λύση στην επίθεση. Από την άλλη η Black Mappa που από το ξεκίνημα κυνηγάνε στο σκορ δεν καταφέρουν ούτε καν να ολοκληρώσουν τις πάσεις, καθώς έχουν υποπέσει αρκετά λάθη. Ξεϊνή θα το πάρει. Άστα στην αυτή τη φορά. Έλα Λουλιά πως είσαι. Πάρω λίγο για ακόμα ένα λάθος που τελικά έρχεται. Χρήματα ωστόσο εδώ από τον παίκτη του τον Καραμάνι και έτσι δεν το πληρώνουν αυτή τη φορά η Black Mappa. Yeah. 20 δευτερόλεπτα όλα στην κατοχή των κυπεδούχων με τον Χαρόπουλο να οργανώνει. Πάει προς τα μέσα ο Γιαναράκης, θα πάρει το φάουλ. 4,4 απομένει για το τέλος της τρίτης περίοδου. Αυτό ήταν το δεύτερο της ομάδας του Ανακασιακού. 4 έχουν οι Black Mappa. Θα μπορούσαν να το έχουν κάνει νωρίτερα το φάουλ εδώ οι παίκτες του Ανακασιακού. Να μην δώσω την ευκαιρία στον Γιαναράκη να εκτελέσει τις βολές. Αστόχησε στην πρώτη, αστόχησε και στη δεύτερη. 2-1. Δεν θα καταφέρει να εκδηλώσει την επίθεση από τον Ανακασιακό. 18-32 το σκορ της τρίτης περίοδου. Ξεκίνημα για την τέταρτη περίοδο.
Ανοίγει στο ένιο σου το πήρα να κάνει φλέξε. Καψίκα. Κοταλάν θα κοπεί εκεί από δύο. Βγήκαν με δύναμη αμυνόμενοι σε αυτή τη φάση όπως και ο Κοταλάν. Έξω η πρώτη. Έξω και η δεύτερη μηδέ στις δύο όμως θα έρθει το εξαιρετικό rebound Κατσίκας στον Ξενίκος και πάλι στον Κατσίκα, κύριος είναι μόνος του, εκτελεί αστοχή. Λίγο να πάρει ξανά το εξαιρετικό rebound εδώ Καραμάνης, τελικά διατηρεί την κατοχή για την ομάδα του. Πάλι ψυχές δύο φάσεις ο Καραμάνης. Ξενίκος δεν διστάζει πάλι. Δεν δικαιώνεται. 18-42. Δύσκολο σούτ από τον Γαλανόπουλο. Ξέινις τώρα από τα αριστερά. Πάει προς τα μέσα. Θα πετύχει ένα ωραίο καλάθι. Αφήνει την μπάλα με λέει αυ. Το Βιχτάκι, 18-44. Ξένης πήγε το πάλι μόνο του. Παρά λίγο το λάθος εδώ από την πάσα και τελικά έχουμε το καλάθι μετά από ώρα από τον Παπακοσταντίνου. Ξεκολλάνε από το 18 η Black Mappa, 20-44. Στους 24 πόντους η διαφορά έχει ξεφύγει. Προσπάθησε να πάρει το εξαιρετικό rebound. Στις τελευταίες τρεις φάσεις έχει πλήσει φάση, έχει προσπαθήσει να διεκδικήσει το εξαιρετικό rebound. Πάει την πλάση τώρα, κόντρα σε τρεις. Μετράει τελικά, ήταν οριακά στην λήξη του χρόνου το σουτ του Γαλανόπουλου. 22-44. Ξερίνει, σχόλια σε όλους. Σταματάει και εκτελεί. Ζητάει και το φαουλ εκεί. Αμαρκάριστος και ευστοχή στο τρίποντο. 28-46. 25-46, με συγχωρείτε. Και έχουμε το time out. Έξι και 10 για το τέλος του παιχνιδιού. Μπροστά πάντα ο Ανακασιακός με 25-46. Ο Ζήρος. Ο
δεξιά για τον Αλεξίου. Βγαίνει αμυντική από τις Black Mappas. Επιθετικό rebound, δεν καταφέρει να ολοκληρώσει ο Λαζαρίδης. Ενώ νωρίτερα και ο Λεβεντέας εστόχησε την προσπάθειά του. Και έχουμε το φάουλ. Τραβότσα. Δε παραφορά, γύρος. Το δίποντο. Ωστόσο, η πάσα του Λαζαρίδη δεν ήταν καλή και έτσι έχουμε ακόμα ένα λάθος για τους Black Mamba. Ξεκίνης, κοντά σε δύο. Ξωμένα χέρια εκεί μπροστά από τον Ξεΐνη. Τελικά θα πάρει το φάουλ. Ευκαιρία τώρα για δύο εύκολους πόντους για τον Ξεΐνη. Αυτό ήταν το τρίτο μαγικό των Black Mappa. Εύκολα στην πρώτη. Έξω η δεύτερη μάχη για το επιθετικό που τελικά θα έρθει και θα έρθει και το καλάθι από τον Κοζαλάν. Αδράνησε πέρα η άμυνα των Black Mappa. Εδώ γραφώνει την μπάλα ο Ξεΐνης, βγαίνει στον εφηδιασμό, δίνει στον συμπαίκτη του. Ο Αλεξίου δεν καταφέρει να ολοκληρώσει, ο ρομπότς με συγχωρείτε. Καλό κλέψιμο ξανά, Ξεΐνης με ρομπότη και αυτή τη φορά δεν θα κάνει λάθος ο ρομπότης. 25-53. Φαλώνος τον κάπου, ασταματάει το χρόνο. Πανωτά λάθη, συνεχόμενα λάθη από τους Black Mappa. Δεν καταφέρουν να δημιουργήσουν απειλή για τους αντιπάλους τους. Πολύ ωραία γύρισε ο Ρομπότης. Τελειώνει αυτή την εκπληκτική συνεργασία. Χάσει την μπάλα κυριολεκτικά εδώ από τους παίκτες του Ασιακού. Το σούτ, τόση μπάλα. Παίρνει το σκρίν από τον Αλεξίου. Τύρος, άστοχος. 2-15 για το τέλος του παιχνιδιού. 25-55 στο σύν 30 ο ανακαστιακός. Και τα λάθη συνεχίζονται. Και πολλές φορά για τον
κάπου. Βλέπει τον Ξένη που έρχεται σαν τρέιλερ και φτωχή, ανεβάζει κι άλλο την διαφορά. Για το 25-47. Δεν βρίσκει κάποια αντίσταση στο αντίπαλο καλάθι. 25-57. Είναι 22 και με 1 και 25 να απομένει. Όλα πλέον έχουν κρυφθεί. Ο Χαραβιακός πάλι. Τι έχω πάθει. Ο Ανακασιακός θα φτάσει στην πρώτη του νίκη. Θα είναι η 7η ήττα για το συγκρότημα των Black Mappa. Ο κριτικός στις βολές. Άστοχος στην πρώτη. Δεύτερη ευστοχή στην δεύτερη, μία στις δύο από τον κριτικό. Ζήρος, πολύ ωραία τρίπλα. Είναι στο ρομπότη, αυτό στον Αλεξίου. Ρομπότης, βάζει πλάτη, προσποιείται, εκτελεί στο σύνδερο η μπάλα. Έρχεται όμως ο Ζήρος εκεί να πάρει το ψηφιστικό rebound. Ακόμα ένα ψηφιστικό rebound από τον Αλεξίου και το καλάθι. Είχαν δεύτερη και τρίτη προσπάθεια εκεί υπέρ της του Ανακασιακού και τελικά ο Αλεξίου βρήκε στόχο για το 26-59. Βλέπουμε τώρα το Ξέιντ Τελα ερεμή στο παιχνίδι. Ρομπότης για τρεις, άστοχο το σουτ. 27 δευτερόλεπτα ακόμα. Όλα πλέον έχουν κρυφθεί. 26-59. Αυτό θα είναι το τελικό σκορ στο παιχνίδι. Νίκη για τον Ανακασιακό. Το επικρατεί 59-28 της ομάδας των Black Mappa. Αυτά εδώ από Σπάρτακο, νίκη για τον Ανακασιακό.